Motorcycle Rock Show. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα σε άλλο ένα Garage Episode μαζί με τον Αργύρη το Βλαμάκη. Γεια σου, Αργύρη μου. Γεια σας. Όλα καλά. Ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ που μας παραχώρησες το μηχανάκι σου. Εμείς ευχαριστούμε. Ωραίο μηχανάκι. Εμείς το ευχαριστηθήκαμε όσο καιρό το είχαμε. Εσύ πόσο καιρό το έχεις ακριβώς? Εγώ το έχω πάρει ακριβώς σε 9-10 μήνες. 10 μήνες. Στους 10 μήνες αυτούς το έχεις ευχαριστηθεί? Όχι πολύ, γιατί έχω δουλειά λόγω φόρτου εργασίας. Έχεις κάνει 5 χιλιόμετρα, 5.000 χιλιόμετρα. 5.000. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω τώρα μια ερώτηση. Πόσα λεφτά το αγόρασες όταν το αγόρασες? Το αγόρασα 8.995. 9 χιλιάρικα. Μάλιστα. Γιατί έδωσες 9 χιλιάρικα και πήρες αυτό το μηχανάκι? Αιτιολόγησέ μου το. Γιατί έδωσε 9 χιλιάρικα? Λοιπόν, καταρχάς, τότε που ήρθα πέρυσι, στην αρχή μπήκα για το cruising του 300. Ναι. Καταρχάς. Λοιπόν, μπαίνω μέσα λοιπόν στο Σταύρο εδώ πέρα του φίλου μου, προχωράω μέσα και το βλέπω αυτό και το είχε στην τζαμαρία σε ένα μπλε χρώμα. Ναι. Με το που το είδα. Δηλαδή το πήρες επειδή σου άρεσε? Μου άρεσε αρχικά εξωτερικά, Ναι. η ομορφιά του. Μετά, του Σταύρου περίμενε να ψάξω να το βρω. Βρήκα ένα προηγούμενο μοντέλο, το οδήγησα και είδα ότι είναι παντού top. Λοιπόν, παιδιά, το μηχανάκι αυτό είναι προφανέστατα ένα μηχανάκι το οποίο είναι στην ίδια κατηγορία με το T-Max. Το T-Max, καλός ή κακός, έχει κάνει μια κατηγορία, έχει φανατικούς φίλους. Είναι μια μοτοσυκλέτα σπορ, ένα σκούτερ πολύ σπορ, με ένα σουλούπι περίπου τέτοιο. Έτσι. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια μοτοσυκλέτα παρόμοια με το T-Max, την οποία να την αγοράσει κάποιος για ποιο λόγο? Πρώτον, γιατί είναι φτηνή. Δηλαδή αυτά που προσφέρει για τα λεφτά που κοστίζει είναι πολύ παραπάνω πράγματα. Δεύτερον, γιατί δεν έχει αρκετά λεφτά να πάρει το T-Max. Και τρίτον, γιατί απλά γουστάρει αυτό το μηχανάκι. Πολύ πιθανόν ο αντιπρόσωπος της Sims στην πόλη του να είναι ένας πολύ καλός αντιπρόσωπος και να πατρονάρει τα μηχανάκια του ωραία και να τα γουστάρει. Οπότε το παίρνει. Μην ξεχνάμε ότι το πρώτο πράγμα που κοιτάμε όταν αγοράζουμε μια μοτοσυκλέτα είναι η καλή κάλυψη που θα έχει. Ποιος την αντιπροσωπεύει στο χωριό μας, όχι στη δίπλα και στην παραδίπλα πόλη, εκεί που ζούμε. Έτσι, από εκεί ξεκινάνε όλα. Λοιπόν, άρα ξέρουμε γιατί να το πάρουμε το μηχανάκι. Από εκεί και πέρα, ο εξοπλισμός του. Ο εξοπλισμός του είναι πάρα πολύ καλός. Ο ανεμοθώρακας πάει σε 2 θέσεις πάνω κάτω, έτσι. Οι καθρέφτες έχουν καλή ορατότητα. Το ρολογάκι δεν έχει προγράμματα, είναι δηλαδή απλά traction control και ABS, αλλά είναι ένα πολύ πλούσιο και ευπαρουσιάστο ρολογάκι, αν και δεν θα φανεί καλά στις γέφυρες, γιατί συνέχεια καθρεφτιζόμουν πάνω από όπου και ανέβαζε τον ήλιο. Το ανοίγουμε το εργαλείο, είναι και μια ραχνούλα εκεί πέρα, έτσι, φοβερή. Είναι φίλη μου η αράχνη, έχει 2 οθόνες. Στη μία την επιλέγουμε, μπορούμε να αλλάξουμε διάφορα σχέδια, να διαβάσουμε και μερικά πράγματα σε αυτή την οθόνη. Βλέπετε εδώ μου βγάζει το ρολόι, μου βγάζει πληροφορίες, μου βγάζει διάφορα. Μπορώ να αλλάξω και αυτή την οθόνη εδώ πέρα. Και δίπλα έχω άλλη μια οθόνη, η οποία έχει τα οδόμετρα, τα οποία τα αλλάζω από εδώ πέρα. Έχει το μετρητή της βενζίνης και έχει και τα χιλιόμετρα. Εντάξει, μια χαρά οθονούλες είναι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Κάτσα πάω εδώ που είναι το στροφόμετρο. Στροφόμετρο. Πού είναι το στροφόμετρο? Πού, ωραίο. Να το στροφόμετρο. Το πέρασα και δεν το είδα. Λοιπόν, αυτά. Το μηχανάκι είναι keyless, έχει χώρους. Υπάρχει εδώ πέρα χώρος. Υπάρχει και εδώ χώρος. Εδώ έχει και USB.
Φυσικά ανοίγει χωρίς κλειδί, η σέλα ανοίγει από εδώ έτσι και χωράει μέσα ένα κράνος full face και μερικά πράγματα ή 2 jet κράνη. Δεν είναι δηλαδή και ο μεγαλύτερος χώρος, αλλά είναι μεγαλόροδο το μηχανάκι και είναι αναμενόμενο. Εδώ είναι ο εφοδιασμός καυσίμου, φυσικά έχει υδραυλικά τα οποία είναι εδώ μέσα, δεν τα βλέπετε, είναι εδώ μέσα, είναι πολύ ωραία κατασκευή του και έχει και φωτάκι μέσα, κουβάς και κουβερτούλα, είναι καλοφτιαγμένο. Λοιπόν, έχει μονό stand, έχει διπλό stand. Το μονό stand λειτουργεί και σαν χειρόφρενο. Όταν το κατεβάζεις κάτω, δηλαδή τραβιέται και το πίσω δισκόφρενο και το μηχανάκι δεν κουνάει. Το ορολογάκι του είναι κομπλέ, τα πάντα όλα είπαμε. Γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι πολύ καλά εξοπλισμένο και αρκετά όμορφο. Και όταν λέω όμορφο, τι εννοώ? Έχει ένα επιθετικό στυλ, ένα ωραίο. Ανάποδο πυρουνάκι μπροστά, έτσι, με τις μαργαριτούλες του για φρενάκια, με το αμορτισέρ το χοντροκομμένο, το ωραίο, το δυνατό, με τις ρυθμίσεις του πάνω στα ελαττήρια. Είναι δηλαδή ένα ωραίο μηχανάκι το οποίο wow με τα λεφτά που κάνει, έτσι. Να είμαστε δηλαδή και λίγο ειλικρινείς. Λοιπόν, αυτά όσο αφορά το κομμάτι του μηχανακιού αυτό. Λοιπόν, βολικό μηχανάκι, καλή κάλυψη από τον αέρα, όλα στη θέση τους και ο ήχος είναι καλός, πολύ καλός. Ξεκινάμε, είμαστε με ένα μηχανάκι που αγαπάει τον ανοιχτό δρόμο, έχει μεγάλο μεταξώνιο και αυτό μας κάνει κάπως δύσκολη τη ζωή στις αλλαγές κατεύθυνσης. Στα φρένα είναι πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Η δύναμη, έχουμε δύναμη, είμαστε άνετοι, κυκλοφοράμε άνετα. Ωραίο μηχανάκι. 10 μήνες που το έχεις το μηχανάκι. Τι θεωρείς ότι είναι το καλύτερό του απάνω και πού σε έχει απογοητεύσει, αν σε έχει απογοητεύσει κάπου? Κοίταξε, με έχει απογοητεύσει, δεν με έχει απογοητεύσει κάπου πολύ. Μόνο στο θέμα καυσίμου μες στην πόλη. Ναι. Μόνο αυτό. Και όχι κάτι, μια τρελή απογοήτευση, μια πολύ μικρή απογοήτευση. Το περίμενες δηλαδή λίγο πιο οικονομικό στην πόλη? Ελάχιστα, όχι κάτι τρελό. Δηλαδή και ας πούμε 4,5 λίτρα και εσύ το θέλεις στα 4 λίτρα. Κάτι τέτοιο. Ωραία. Αυτό που με έχει εντυπωσιάσει είναι τα κρατήματά του στις στροφές, όπως μπαίνει. Δηλαδή, έχω οδηγήσει και αντίστοιχο μιας άλλης εταιρείας, 500 άλλης εταιρείας και δεν έμπαινε έτσι. Αυτό. Δηλαδή από αυτό δεν το περίμενα. Ο σκελετός του δεν σ' αρέσει που είναι πολύ στιβαρός? Ναι, είναι πολύ καλό. Και το μηχανάκι πάει στην ευθεία πολύ ντρέτα. Πάει καλά, ναι, δεν φεύγει. Εδώ τώρα έχω να σου κάνω μια ερώτηση. Επειδή το μηχανάκι είναι μακρύ και έχει στιβαρό πλαίσιο, είναι προφανές ότι αγαπάει τον ανοιχτό δρόμο. Ναι. Εσύ το κυκλοφοράς και στην πόλη. Ναι. Έτσι. Και έχεις και ένα μαγαζί, έχεις ένα πρακτορείο το οποίο πρέπει να κινείσαι δεξιά-αριστερά. Τράπεζες πάω 3 φορές τη βδομάδα. Ωραία. Πες μου λοιπόν, σε βολεύει που είναι κάπως πιο δύσκολο στην πόλη από το cruising που θέλεις να πάρεις παραδείγματος χάρη? Ναι. Δεν έχω δει διαφορές εγώ προσωπικά. Δεν ξέρω δηλαδή ο τρόπος που οδηγείς δεν σε ενδιαφέρει? Όχι. Εντάξει, είναι λίγο μακρύ, αλλά δεν είναι και αυτό το wow που λες. Ναι, όχι, εντάξει, δεν. Μια χαρά βολεύει. Ουσιαστικά μια χαρά βολεύει. Εντάξει, φυσικά και σε ταξίδια είναι πολύ πιο. Σε ταξίδια είναι πολύ καλύτερο. Είναι πολύ άνετο. Αλλά μες στην πόλη, εντάξει, βολεύει και αυτό. Δεν υπάρχει θέμα. Εντάξει. Δεν υπάρχει θέμα. Θέλεις κάτι να μου προσθέσεις, να πεις κάτι άλλο? Όχι. ...46 άλογα στις 6.750 στροφές και 50 NM στις 5.250 στροφές δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητος αριθμός. Είναι ένα νούμερο το οποίο είναι πάρα πολύ καλό για ένα δικύλινδρο κινητήρα της κατηγορίας. Η διαφορά είναι ότι το μηχανάκι είναι 227 κιλά και τα 227 κιλά δεν είναι και αυτά με τη σειρά τους λίγα, είναι αρκετά για ένα μηχανάκι της κατηγορίας. Παρ' όλα αυτά, οι επιδόσεις της μοτοσυκλέτας είναι αρκετά καλές.
μηχανάκι, να σκεφτείτε, δεν μπορείτε να δείτε πολλά από τον κινητήρα, όλα είναι κρυμμένα. Ουσιαστικά οι κύλινδροι πέφτουν μπροστά, είναι δικύλινδρο, παράλληλο, εν σειρά δηλαδή, και τα πιστόνια κινούνται παράλληλα. Δηλαδή δεν έχουμε αυτό το πράγμα, έχουμε αυτήν εδώ πέρα την κίνηση. Ωραία. Λοιπόν, το μηχανάκι έχει 2 κεντροφόρους επικεφαλής, έχει 8 βαλβίδες, 4 βαλβίδες στον κάθε κύλινδρο. Είναι φυσικά υδρόψυχτο και είναι ένα μοτέρ το οποίο χρησιμοποιείται από τη SIM και σε άλλες περιπτώσεις. Λοιπόν, η κίνηση μεταδίδεται με αλυσίδα, δεν έχουμε μπίλες, είναι με αλυσίδα πίσω και έχουμε traction control. Το οποίο σημαίνει ότι μόλις πάνω ανοίξετε τον γκάζι, παιχνιδάκια δεν έχει, το μηχανάκι θα κόψει. Και δεν είναι και ένα κομψό traction control, είναι ένα, ας το πούμε, πρωτόγονο traction control. Λοιπόν, στα φρένα τώρα. Τα φρένα της μοτοσυκλέτας είναι πάρα πολύ καλά. Έχουμε 2 wave style brakes, δηλαδή μαργαρίτες που λέμε και στην Ελλάδα. Έχουμε 2 μαργαρίτες μπροστά, οι οποίες φρενάρουν με 4 πιστόνια από την κάθε πλευρά. Προφανέστατα αυτό είναι ένα πολύ καλό νούμερο για να σταματήσει το μηχανάκι. Και έχουμε και ρυθμιζόμενη μανέτα στα φρένα μπροστά, είναι όλα καλά. Και το πίσω έχουμε ένα δισκοφρενάκι το οποίο δουλεύει και υδραυλικά με τη μανετούλα του, έτσι, αλλά δουλεύει και μηχανικά με σειρματόσκηνο όταν σηκώνουμε εμείς στο stand. Γενικότερα τα φρένα της μοτοσυκλέτας είναι πάρα πολύ καλά. Η μηχανή στις μεγάλες ευθείες είναι μπετό. Έχει μακρύ μεταξώνιο, είναι τύπου σκάλα, φανταστείτε ντουκάτι στο μυαλό σας ο σκελετός, έτσι. Έχει ανάποδο πυρούνι μπροστά, είναι δυνατό. Όταν θες να αλλάξεις γρήγορα κατευθύνσεις, το μηχανάκι δεν είναι τόσο γρήγορο, γιατί αυτά είναι τα του μακριού μεταξωνίου. Μακρύ μεταξώνιο, σταθερό μηχανάκι, αλλά δεν αλλάζει τόσο εύκολα κατευθύνσεις. Λοιπόν, θα έλεγα ότι είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία αγαπάει τους ανοιχτούς δρόμους και όχι την πόλη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι πολύ άνετο και στην πόλη, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να πάει από το σημείο Α στο σημείο Β, όσο κοντά ή όσο μακριά και να είναι, με άνεση. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό το μηχανάκι, ειδικά στην τιμή την οποία έχει στην ελληνική αγορά τουλάχιστον, είναι μια πολύ καλή λύση για all arounder μοτοσυκλέτες. Κάποτε είχαμε τα ψευτοεντούρο για all arounder, μετά είχαμε κάποια μικρά adventure, τώρα φτάσαμε σε σημείο να έχουμε scooter τύπου μοτοσυκλέτες για all around. Σε λαβή. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτά είναι. Λοιπόν, Αργύρι, η αλήθεια είναι ότι το μηχανάκι είναι 10 μηνών και δεν είναι λογικό να έχει σκουριάσει, ναι. Όπως και δεν έχει σκουριάσει. Όμως πρέπει να σημειώσουμε ότι εσύ μένεις στη Σούδα, μένεις στη θάλασσα. Σωστά. Το μηχανάκι δουλεύει στη θάλασσα, μένει στη θάλασσα. Έχει φάει βροχή πολλές φορές. Αλλά η βροχή δεν το σκουριάζει, η θάλασσα το σκουριάζει. Ναι. Ναι. Και πιστεύεις ότι συγκριτικά με την εμπειρία που έχεις από τα μηχανάκια που έχεις πριν, είναι εντάξει με τη σκουριά? Δεν είδα πουθενά σκουριά να έχει. Ναι, ναι, καμία σχέση. Τα άλλα μηχανάκια και σε λιγότερο καιρό είχαν σκουριάσει. Αυτό καμία σχέση. Ποτέ. Και δεν έχει και πουθενά τίποτα. Δεν έχω δει κάτι. Δεν έχει πουθενά σκουριά. Δεν έχω δει τίποτα. Αλήθεια. Λοιπόν, φίλε μου Αργύρι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλες και φίλοι, ήταν ο Γιάννης, η Γεωργία πίσω από την κάμερα και ο Αργύρης με την υπέροχη μοτοσυκλέτα του που την κάναμε βίντεο για εσάς. Να είσαστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα με προσοχή στους δρόμους.